Ας δούμε πώς μπορούμε να αφαιρέσουμε το φόντο από μια φωτογραφία χρησιμοποιώντας το GIMP. Πατάμε δεξί κλικ, Edit with GIMP ή άνοιγμα με GIMP. Η φωτογραφία πρέπει να έχει μεγάλη διαφορά χρώματος του αντικειμένου από το φόντο, όπως εδώ. Υπάρχει ένα λευκό πανί. Επιλέγουμε το ραβδάκι το μαγικό και κάνουμε κλικ στο χρώμα του φόντου. Με το που κάνουμε κλικ βλέπουμε ότι δεν έχει διαλέξει όλη την περιοχή. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να επιλέξουμε πόσα χρώματα κοντά στο χρώμα του φόντου μπορούν να επιλεγούν. Άρα θα αυξήσω τα χρώματα πηγαίνοντας στο 77,6 και αφού πατήσω βλέπω ότι πλέον έχει επιλεγεί το φόντο. Ωραία. Κάνουμε δεξί κλικ σε αυτό το σημείο και πατάμε προσθήκη καναλιού Α. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να έχουμε διαφάνεια στο φόντο. Ωραία. Βλέπουμε ότι έχει επιλέξει και αυτό το κομμάτι, άρα το 77,6 ίσως να ήταν μεγάλη τιμή. Το μικρύνω λίγο. Ωραία, τώρα είναι καλύτερο. Βέβαια μας αφήνει αυτό το κομμάτι, θα το αφαιρέσουμε αργότερα. Και πατάμε το κουμπί Delete στο πληκτρολόγιό μας. Αυτό που βλέπετε σαν σκάκι είναι διαφάνεια. Για να αφαιρέσω αυτό το κομμάτι θα πάρω το μεγεθυντικό φακό και θα επιλέξω αυτή εδώ την περιοχή. Το λάσουμε. Πατάω πάλι το delete και το έχω αφαιρέσει. Πάρω το μεγεθυντικό φακό, θα πω ότι θέλω να κάνω zoom out πια. Ωραία, μας απομένει να σβήσουμε αυτή την περιοχή. Μπορούμε είτε με το λάσο είτε με το τετράγωνο είτε με τον κύκλο να διαλέξουμε αυτή την περιοχή. Χρησιμοποιήσω το τετράγωνο, πατάω το delete. Ωραία, πλέον έχουμε αφαιρέσει το φόντο από το αντικείμενό μας. Το μόνο που μας μένει είναι να μικρύνουμε τη φωτογραφία. Πάω στο εικόνα ή image στα αγγλικά, scale image. Για μια συνηθισμένη ιστοσελίδα το μέγεθος 500 είναι αρκετό, οπότε βάζω 500 πλάτος και μου φτιάχνει μόνο το ύψος, πετούμενο ύψος. Ωραία. Και για να αποθηκεύσω την εικόνα θα πάω αρχείο ή file, αποθήκευση ως ή αλλιώς εξαγωγή. Ίσως σε ορισμένες εκδόσεις χρειάζεται εξαγωγή. Ωραία. Θα διαλέξω το όνομα της εικόνας, ας πούμε Gin, και θα βάλω ως επέκταση τελεία πάντα png, γιατί υποστηρίζει διαφάνεια αυτό το αρχείο. Αποθήκευση. Ωραία. Πλέον η εικόνα μας είναι με διαφάνεια.